Θα ήθελα καταρχήν να εκφράσω τη μεγάλη ικανοποίησή μου από την πορεία της κατάληψης του Υπουργείου Υγείας. Είναι ένα γεγονός πρωτόγνωρο για τον ιατρικό κόσμο και θα ήθελα να επισημάνω την ιδιαίτερη πολιτική σημασία που έχει αυτό καθ' αυτό σαν γεγονός, γιατί όταν αναγκάζονται μάλλον και όχι εξαναγκάζονται, αλλά όταν αναγκάζονται οι γιατροί να φτάσουν σε ένα τέτοιο σημείο διαμαρτυρίας, σημαίνει ότι το κακό είναι μεγάλο, δεν πάει άλλο και έτσι αναγκάζονται να βγουν στον δρόμο όπως θα έκαναν κάποιοι άλλοι εργαζόμενοι ή κάποιες άλλες εποχές. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να το δει με ιδιαίτερη προσοχή η κυβέρνηση και ο Υπουργός Υγείας και να μην το περνάει επιπόλαια, γιατί σηματοδοτεί σοβαρούς κινδύνους και γι' αυτό το πολιτικό σύστημα ακόμη θα έλεγα. Οι νοσοκομιακοί γιατροί, όπως και οι άλλοι κλάδοι των γιατρών, φύγονται πάρα πολύ από το συγκεκριμένο νομοσχέδιο και ο κυριότερος λόγος είναι ότι ανεστάλησαν οι προσλήψεις νοσοκομιακών γιατρών, μπαίνουν και αυτοί στην κατηγορία του 1/5, δηλαδή κάθε ένας γιατρός που θα αποχωρεί, κάθε 5 γιατροί που θα αποχωρούν θα προσλαμβάνεται ένας, και αν σήμερα μιλάμε για ελλείψεις γιατρών στο σύστημα, αντιλαμβάνεστε μετά από 1, μετά από 2 ή μετά από 3 χρόνια πόσο οι ελλείψεις αυτές θα έχουν μεγαλώσει και τι τραγική κατάσταση θα επικρατεί στα νοσοκομεία. Και όμως αυτοί οι κύριοι 2 ολόκληρα χρόνια είχαν στη διάθεσή τους 2.000 προσλήψεις και τις μισές από αυτές τις πετάνε στο καλάθι των αχρήστων επειδή δεν μπόρεσαν ή δεν ήθελαν να τις αξιοποιήσουν. Το σύστημα θα υποφέρει από αυτή την τραγική τους παράληψη. Ένα άλλο σημείο το οποίο θίγει τους νοσοκομιακούς γιατρούς είναι η ουσιαστική κατάργηση, η μονομερής κατάργηση της συλλογικής σύμβασης των νοσοκομιακών γιατρών με την πολιτεία που υπεγράφει πριν από 1,5 χρόνο, πριν από 2 χρόνια, και έρχονται σήμερα να την καταργήσουν χωρίς να σκέφτονται ότι η κατάργηση της συλλογικής σύμβασης έρει την υποχρέωση των νοσοκομιακών γιατρών να εφημερεύσουν περισσότερο από όσο το νόμιμο ωράριο επιτρέπει, και ως εκ τούτου πολλά νοσοκομεία σε πάρα πολλές περιοχές της χώρας, αλλά και πολλά τμήματα ιατρικά στα νοσοκομεία όλης της χώρας δεν θα μπορούν να εφημερεύσουν και τις 30 μέρες το μήνα. Και όλο αυτό το λύστημα, όλο αυτό το ατόπιμα του Υπουργού Υγείας γίνεται στην κυριολεξία προκειμένου να ικανοποιήσει μια ομάδα 10-20 συντονιστών διευθυντών που αποτελούν την παρέα του, που αποτελούν ουσιαστικά τους συντάκτες αυτού του νομοσχέδιου που απορρίπτεται από όλο τον ιατρικό κόσμο. Και κάνω έκκληση στους νοσοκομιακούς γιατρούς να πυκνώσουν τις τάξεις των απεργών από τη Δευτέρα μέχρι την Πέμπτη, που είναι το υπόλοιπο της απεργίας μας, προκειμένου με τη στάση του ο καθένας να δώσει την απάντηση που πρέπει σε αυτόν τον Υπουργό Υγείας.